Και γεια σας παιδιά, Μπέλος Γκολφ εδώ. Σήμερα κάνουμε βίντεο μετά από κυριολεκτικά ένα χρόνο. Και ναι, απλά δεν ξέρω τι να πω πραγματικά. Έχετε να ακούσετε αυτό το intro πολύ καιρό. Στο σημερινό επεισόδιο θα παίξουμε απλά Fort μαζί με τον Ρούμε. Καλησπέρα παιδιά. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Στη συνέχεια του βίντεο θα εξηγήσω και πώς ξαναξεκίνησα τα βίντεο και πώς θα ξεκινήσω και πώς θα συνεχίσω μάλλον και όλα αυτά. Οπότε όσοι θέλετε καθίστε δείτε το βίντεο για να δείτε τις πληροφορίες που έχω να πω για το κανάλι και όλο αυτό το καιρό γιατί δεν έκανα βίντεο. Και πιστέψαμε, δεν είναι δικαιολογίες, δεν είναι τίποτα, είναι απλά η πραγματική αλήθεια πίσω από όλο αυτό το καιρό. Λοιπόν, πάμε. Λιγότερα από χρόνο. Είχα πριν, έχω να πω κάτι στην Epic. Είχα πριν, Ρε, το τελευταίο μου βίντεο ξέρεις πόσο πριν πότε ήτανε? Όχι, Βίντεο. 3 χρόνια. Πριν 2,5 χρόνια. Καλά. Έχω να πω κάτι στην Epic πριν συνεχίσω την ιστορία μου για το ένα χρόνο και αυτά. Epic, φτιάξε την pump. Στο λέει όλος ο κόσμος. Είχα μπλε pump. Έσκαγα χέντα 140. Ωραία. Και ο άλλος με την green να κόβει 180. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Όχι μόνο αυτό, έσκαγα χέντα 140 και άλλες φορές που βάραγα δεν έσκαγε τόσο. Αν συνεχίσει και δεν σκάει θα στείλω το βίντεο στην Epic και θα της πω Epic. Ναι. Καλά, δεν γίνεται αυτό. Τίποτα. Τι θα της πεις μωρέ? Κάτι δικά μου. Κάτι δικά μου, τα μυστικά μας. Τέλος πάντων, γενικά αυτό το βίντεο που γίνεται τώρα μετά από ένα ολόκληρο χρόνο. Και τι φάραμε την pump. Ναι. Θα σας εξηγήσω. Ήταν αυτός ο όλος ο καιρός που απλά κυριολεκτικά βαριόμουνα να κάνω βίντεο. Και θα σας πω κιόλας γιατί. Δεν είχα τι να ανεβάσω και για ποιο λόγο να κάνω βίντεο. Δεν είχα τίποτα. Πραγματικά. Σίγουρα να ανεβάσω κάνα Forza, αλλά και πάλι κάτι το PC είχε πρόβλημα. Δεν ξέρω κι εγώ τι μου κόλλαγε και το OBS που κάνω record και αυτά. Γενικά ήταν πολλά πράγματα, αλλά το πιο σημαντικό πράγμα που ήταν ο λόγος που δεν έκανα βίντεο ήταν ότι βαριόμουνα. Και ναι, και το λέω ξεκάθαρα. Ξέρω. Μάνος. Ξέρω ότι όσοι θα το δουν αυτό το βίντεο, γιατί είναι μετά από πόσο καιρό, θα πούνε ξέρω καλά ρε, ήσουν τόσο έδινος, όντως προσπαθούσες, γιατί δεν κάνω ό,τι μπορούσα ξέρω εγώ, πραγματικά πίστευα, για να κάνω τα προηγούμενα βίντεο και απλά το παράτησα στους 140. Βασίλη. Έλα. Ωραία. Το παράτησα στους 139 subs. Πήγα τώρα 4 παραπάνω, ευχαριστώ. Και ναι, το ξαναξεκίνησα γιατί βρήκα φίλους, όχι εντάξει. Δεν είχες content με λίγα λόγια. Ναι, δεν είχα τι να κάνω πραγματικά. Είχα να παίξω Forza. Ναι, είχα. Ήθελα να παίξω. Όχι, βαριόμουνα. Μπες στο Rift. Είναι η αλήθεια. Με λίγα λόγια δεν είναι ότι δεν είχες όρεξη να κάνω μόνο βίντεο. content να κάνεις. Είναι ότι μόνο σου ξέρω εγώ δεν είναι πολύ όρεξάτο το βίντεο ή δεν βγαίνει κιόλας ωραίο μόνο σου. Αν δεν είσαι με παρέα ξέρω εγώ. Και γενικά προσπαθούσα όσο μπορούσα. Πού πας, να χαρίσεις την Παναγία σου, πού πας? Έρχομαι, περίμενε. Με ένα τσες και ήθελα να το πάρω. Θα σας πω και τώρα τι έγινε, γιατί είχα έτοιμο βίντεο, απλά δεν καθόμουν, 2 βίντεο κιόλας, unboxing, αλλά δεν καθόμουν να τα κάνω edit και unboxing. Ήταν για την τηλεόραση όχι την τηλεόραση το έχω κάνει unboxing, ήτανε, δεν θυμάμαι κι εγώ τι ήταν, να ξέρεις, είναι τόσο παλιά, είναι πριν 3 μήνες, καλά, είναι πριν 3 μήνες. Ο μπρο βρήκε το loot που έβρισκα εγώ. Είναι πριν 3 μήνες. Και άτομα. Ναι, κοίτα που είσαι. Τέλος πάντων, προσπαθώ να έρθω. Μείον 100, down, down. Κάτσε ρε, μου βαράνε άλλοι εμένα, ναι.
Όπα, κάθεσαι καλά. Δεν είναι ωραία αυτά τα πράγματα. Δεν είναι ωραία αυτά τα πράγματα. Εγώ δεν σας βάρεσα, δεν είναι ωραία. Ω, θα με γαμίσω. Και ναι, γενικά... Α, μποτάκι με βάραγε τόση ώρα ρε και εγώ είχα χεστεί πάνω μου. Είναι δύο. Τώρα... Πέθανα. Φεύγω. Λοιπόν. Ξελάκησε. Ναι, είχα δύο βίντεο λοιπόν. Κάτσε, εσύ ποιος κάνεις fight, ένας στο tilted. Ναι, σε αυτόν τον αποθηκευτικό χώρο. Ναι, του κόψα 70 πάνω. Και το θέμα είναι ότι πήγα μια μέρα, άνοιξα το PC κανονικά, κόλλαγε και έλεγα γιατί κολλάει. Πήγα, το έκανα format πριν λίγο καιρό, γιατί είχα πολύ καιρό και ήθελα να το καθαρίσω. Πήγα, το έκανα format, χαλαρά. Και μετά από λίγο καιρό πήγα να ανοίξω ένα φάκελο που άνοιγε κανονικά πριν 5 μέρες από εκείνη τη μέρα που τον άνοιξα. Και πήγα να το ανοίξω και μου κόλλαγε το PC. Λέω, γιατί κολλάει τώρα από το φάκελο και αυτά. Γενικά πιο πριν κόλλαγε το PC, αλλά σταμάτησε να κολλάει και πήγα να ανοίξω το φάκελο και ξεκίνησε να ξανακολλάει. Και λέω, γιατί κολλάει τώρα, γιατί κολλάει. Τέλος πάντων, είδα ότι κόλλαγε μόλις πάταγα αυτόν τον αποθηκευτικό χώρο, τον SSD, τον εξωτερικό. Και τον έβγαλα. Τι πάρει, εντάξει, δεν πειράζει. Γιατί λέω, εντάξει, τώρα θα φταίει αυτός, κάτι θα έχει. Άτομα. Να σε ρωτήσω. Έχεις καμία σφαίρα για heavy? Heavy bullets. Heavy bullets. Sniper. Καλημέρα Χριστός. Έχω 11, πάρε τις μισές. Και τέλος πάντων, είχε χαλάσει. Πήγα να τον βάλω στο κινητό. Πήγα να τον βάλω στο κινητό να δω γιατί, τι έγινε. Και μου λέει, ξέρω εγώ, το κινητό μου, θέλετε να γίνουν διαγραφή οριστικά όλα τα αρχεία? Λέω εγώ, κάτσε ρε φίλε, περίμενε, όχι δεν θέλω, έχω πολλά πράγματα μέσα. Να φανταστείτε, είχα πράγματα από μένα που ήμουν μικρός, με την οικογένεια, memes γενικά, ό,τι να είναι, με φίλους πράγματα και πολλά. Και δεν ήθελα να τα χάσω. Ναι, είναι λίγο κρίμα τώρα. Down. Ωραίος. Δεν ήθελα να τα χάσω. Βέβαια τα χάσα, δυστυχώς. Δεν μπορούσα να κάνω όλα κάτι, όσα γιατί... έχεις όταν ήσουν μικρός. Γενικά όλα αυτά που ήμουν όμως μικρός, εντάξει, τα είχα περάσει στο κινητό, αλλά... Πού έκανες down? Κάπου εδώ πέρα. Εδώ είναι. Και... τα είχα περάσει στο κινητό, οπότε δεν είχα και κάποιο θέμα μεγάλο. Έφυγε, έκανε σόκο. Το μόνο θέμα που θα μπορούσα να έχω είναι που έχασα εκείνα τα δύο βίντεο που είπα. Βοήθεια θέλω. Άλλο του είναι. Έλα, βάλε τα μήνυς. Για μισό, θα συνεχίσω μετά. Μισό λεπτάκι παιδιά, να βγει και ωραίο το βίντεο. Ασχέτως θα πεθάνω. Έλα, μισό. Έχω κολλήσει εδώ μέσα, έχω φρακάρει. Ωραία μαλάκα. Και έχασα αυτά τα δύο βίντεο που σας είπα. Γιατί ήταν εκεί μέσα και δεν τα είχα κάνει edit και θα είχαν ανέβει τώρα. Τέλος πάντων δεν πειράζει. Δεν είναι το πιο δυσάρεστο αυτό. Το δυσάρεστο είναι ότι απλά σταμάτησε να δουλεύει χωρίς να έχει πάθει τίποτα εξ αρχής και κάπως χάλασε. Ας το είσαι την πάμπα, εγώ είμαι βλάκας. Οπότε... σου έρχεται η άλλη ποδοσφαιρίστρια. Ο άλλος κάθεται σε μένα. Εντάξει. Το περίμενα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι. Αυτό ήταν το πιο δυσάρεστο. Μπράβο μου. Αυτό λέγεται Shrek. Αυτό γιατί λέγεται Shrek, όντως. Τώρα θα μπορεί να κάνω βίντεο μα είναι Fort με το Ρούμε και εντάξει και γενικά και με άλλα παιδιά. Κάνα GTA που παίζω, Forza. Ναι, τώρα που θα βάλω κι εγώ Plus, τώρα μπορούμε να παίζουμε races και τέτοια, κάνα mission, να κάνουμε κάνα heist. Όχι, δεν μπορούμε γιατί άλλο GTA PlayStation, άλλο GTA στο PC, φίλε μου. Σωστός. Ήταν ο λόγος που δεν έκανα βίντεο. Τώρα λογικά θα ξαναξεκινήσω
κάπως τα βίντεο. Βέβαια δεν θα κάνω όπως έκανα, ή θα βγάζω... Λίγο comeback όμως, θα βγάζει λίγο πιο συχνά. Εντάξει, δεν θα βγάζω και κάθε εβδομάδα καινούριο βίντεο όπως ήθελα να κάνω τότε. Έχω 2 grappler. Αλλά γενικά θα βγάζω. Γιατί είχα και εγώ στεναχωρηθεί που άφησα το κανάλι έτσι τσάμπα. Αλλά δεν είχα τι να κάνω πραγματικά. Οπότε... Με τα εκατομμύρια που θα βγάλεις από το βίντεο, να μου πάρεις ένα mousepad, γιατί το βιβλίο χημίας δεν... Αλλά πραγματικά έχω πάρει το βιβλίο της χημίας, έχω περάσει 2-3 φύλλα να είναι στις μαλακές σελίδες, όχι το εξώφυλλο. Και απλά παίζω εκεί ρε. Και αυτό φαίνεται στο έμεντο μεταξύ που και που όταν πάω και βαράω άτομα, απλά κάνει κάτι φλίξ κατά τον ουρανό, κάτι τέτοια. Δεν είναι το πιο σπαστικό. Ειδικά όταν χτίζω, όταν κουνάω γρήγορα το ποντίκι, γιατί φρακάρουν και τα δάχτυλά μου κάτω από το ποντίκι, γιατί έχω μια παλάμη λες και είμαι γιγαντάς. Πώς γίνεται να φρακάρουν κάτω από το ποντίκι ρε μπρο, τι... What? Bro, what are you talking about, man? Ναι, έχω τεράστια παλάμη ρε, άστο. Κι εγώ έχω μεγάλο. Παλάμου. Α, παλάμου, εντάξει. Γιο. Ναι. Δεν ξέρω. Αυτά που βλέπουμε τώρα σε κανονικά games θα είναι εντελώς tryhard ή θα είναι, ξέρω εγώ, αυτό, μποτάκια. Όντως το μεταξύ. Έχει γίνει λίγο μαλακία πλέον. Θα προλάβω. Και τέλος πάντων έπρεπε αναγκαστικά να πέσω. Δεν μπήκα ρε μπρο. Δεν πειράζει, έρχομαι εγώ. Full damage. Πού είναι? Αμώ τα ποτάκια μου. Απράμα το aim, το καλύτερο. Πώς θα στο με το grenade launcher ρε μαλάκα, τι σκατά. Ή δεν θα τον πετύχω ή θα κόψω headshot. Τώρα δεν πέτυχε ένα μία στο σώμα και τον πέτυχα 2 φορές κεφάλι. Επίσης, να κάνω και το παράπονο μου, μιας και είμαστε στο record τώρα. Γιατί εντάξει, εμένα δεν θα τα ακούσει κανείς, αλλά τουλάχιστον εσύ που έχεις άντρ. Εντάξει, πρώτο βίντεο είναι, δεν περιμένω και κάτι. Δεν μπορώ να περιμένω, ξέρω εγώ, ότι θα πάρω views. Αλλά εκτός από αυτό, κάνανε μια προσπάθεια Epic, ναι, να φέρουν πίσω τις παλιές σεζόν, ξέρω εγώ, ωραία. Κάντε τώρα παιδιά λίγο πιο σωστά, ξέρω εγώ. Βγάλτε το sliding, βγάλτε το mantling, βγάλτε τα αυτά. Θα πούνε τώρα οι άλλοι. Μα ρε μπρο, το slide είναι ωραίο. Οκ, ωραίο είναι, αλλά όταν υποτίθεται κάνουν μια προσπάθεια Epic. 47 κεφάλι, 30. Όπο Παναγία μου. Αν δεν τον φάω αυτό θα σκάσω. Κι άλλοι ρε, ωραία κι άλλοι. Κάτσε καλά βρε. Άντε γάμο, με έπριξες, αυτός ο ηλίθιος. Πώς είναι ρε μαλακ... Αναγκαστικά πρέπει να ρασάρω, είναι μποτάκια αλλά... Είναι άχρηστα μποτάκια. Είναι σπαστικά μποτάκια απλά. Ρε, αυτή είναι κανονική, αυτή είναι κανονική. Οπ, θέλω help. Εγώ να δεις. Μου θα κάνει μπαζούκι. Ω, τη μάνα σου! Ρε μαλάκα, πόσοι με βαράνε, δεν ξέρω τι να κάνω εδώ πά, δεν έχω σφαίρες. Είναι ένα μποτάκι εδώ. Δεν είναι μποτάκι, κανονικός παίκτης είναι, αλλά δεν είναι καλός. Απλά με βάρωσαν 8 άτομα ταυτόχρονα. Με λίγα λόγια. Πάρ' το ΑΚ μου. Ωραίος. Ω, τι λέει ρε! Τι έκανε ρε? Το ίδιο θα κάνει. Φύγε, έχεις grappler άμα θέλεις. Κι εγώ δεν προλάβα να τρέξω. Κάτσε, είναι μποτάκια αλλά. Είναι μποτάκια αλλά. Είναι μποτάκια αλλά. Κι εγώ... βάζουνε που βάζουν τις παλιές σεζόν και αυτά. Κάντε το σωστά ρε κάντε, να το κάνουν σωστά. Κάνουνε μια δουλειά ότι γυρνάμε πίσω στο map. Τέλος πάντων, το map δεν είναι ίδιο. Πιο πολύ νιώθεις ότι παίζεις creative παρά το παλιό map. Και αυτό δεν είναι μόνο... Ναι, δεν είναι ακριβώς ίδιο. Season 6 από ό,τι θυμάμαι, αν δεν κάνω λάθος. Θα το βάλω στο βίντεο, θα βάλω Season 6 και στη Season τη δικιά μας. Στο map, από ό,τι θυμάμαι ήταν και ποια μέρη που ήταν hot rocks, εκείνα που γινόσουν να... Πώς λέγεται?
αόρατος και μπορούσε να πας πάνω σε αυτές τις μαλακίες και σε πετάγαν στον αέρα κατά μοβ. Κοίτα, δεν είναι Αλλά- ότι δεν είναι ίδιο. Ίδιο είναι. Νιώθεις ότι είναι διαφορετικό. Νιώθεις, ναι. Ίδιο είναι. Οι περιοχές είναι ίδιες. Καλά, εσύ έχεις παίξει Season 6 Fort Ναι, γι' αυτό. και ξέρεις, Γι' αυτό εγώ το- έπαιζα από net και αυτά, δεν θυμάμαι πώς ήταν και αυτά τόσο. Πόσο ωραίο θα ήταν αν δεν υπήρχε το turbo build. Αλλά Από κάποια άτομα. δεν της, ναι, δεν Από της κάποια άλλα συμφέρει θα ήταν σε τη- φάση Ναι. tryhards θα φύγουν και αυτά. Ναι, η Epic όμως δεν τη συμφέρει, ξέρω εγώ, γιατί θα χάσει το μισό player base, ξέρω εγώ. Και είναι. Ωραία, κολόφαρδο. Είναι το μόνο που δεν τη συμφέρει, ξέρω εγώ. Αυτή κάνει ό,τι θέλει απλά μόνο να πάρει παίχτες. Για Όχι αυτή ότι, τη στιγμή τη έχει, συμφέρει. όχι ότι έχει λεφτά όπως και η Rockstar και αυτά, απλά θέλουν και Κοντεύει άλλα. να την περάσει. Κοντεύει να την περάσει τη Rockstar, αν δεν την έχει περάσει ήδη. Ναι, μα ρε φίλε, βγάζει και άλλα παιχνίδια. Δεν είναι ότι βγάζει αυτό. Η Rockstar δεν έχει και τόσα παιχνίδια. Ναι. Η Rockstar κάποτε ήταν top. Ήταν η μόνη εταιρεία που έβγαζε τα γαμάτα τα παιχνίδια. Τώρα η Rockstar από τότε που έβγαλε το Red Dead 2 και το GTA 5 απλά έχει κάνει focus στο να βγάλει το GTA 6 και καλά κάνει. Αφού βγάζει ακόμα δισεκατομμύρια από το GTA 5, ένα παιχνίδι 10 χρονών τώρα, Ναι. δεν έχει λόγο να βιαστεί να βγάλει το 6. Το Τώρα που βγάζει πέφτει και δεν το σιγά σιγά- βγάζει και όλος όπως έχει πει στο Twitter, ότι είναι όλοι αυτοί οι modders, οι hackers και όλοι αυτοί που κάνουν leaked πράγματα από το 6 και όλα αυτά είναι άνθρωποι που τα κάνουν και κάνουν νόμιμα leaked. Αλλά είναι κάποιοι ακριβώς. που απλά βάζουν Τα οποία τα πάντα. είναι απλά δικά τους κλιπάκια στην ουσία. Το οποίο δεν είναι το αληθινό, ξέρω εγώ, GTA 6. Και απλά το έχουν πάρει από άλλα παιχνίδια. Πολλοί άνθρωποι στο TikTok, ξέρω εγώ, έχουν πάρει από άλλα παιχνίδια. Από κανονικά leaks, άλλα παιχνίδια. Και το ονομάζουν, ξέρω εγώ, ότι είναι GTA 6 και μαλακίες. Ναι. Αλλά δεν είναι έτσι, εντάξει. Μην λέμε. Είναι λόγω αυτοί εδώ Γιατί από κάτω. από τη στιγμή που έχει πει κιόλας η Rockstar Ντέντενος. ότι το official Help. trailer. Τώρα έχω και εγώ άτομα. Ότι το official trailer του GTA 6 δεν έχει βγει ακόμα. Όχι, έχει βγει, βγαίνει στις 26. Ναι, ακριβώς, τώρα βγαίνει, δεν έχει βγει official. Ρε ξέρω bro. εγώ. Οκ, υπάρχουν κάποια leaks. Ναι, Αλλά τα παίρνουν leaks, αυτά τα αυτά leaks, που τα αφήνει ναι. η Rockstar, γιατί η Rockstar όλα τα βλέπει, δεν είναι ότι... Ναι, τα βλέπει όλα, φυσικά. Ότι να, εντάξει, έτσι και... Αναφέρει, ξέρω εγώ, κάθε post που αναφέρει τη Rockstar το βλέπουν αυτοί. Γιατί δεν είναι ο διευθυντής και έχει το Rockstar account φυσικά. Υπάρχουν αυτοί που κάθονται και ασχολούνται με το account όπως έχει ο κάθε διάσημος. ναι. Και κάθονται και βλέπουν τι προτείνει ο κόσμος. Καλά, αυτό δεν το ισχύει κανείς όμως πλέον. Ναι. Στα αρχίδια τους όλοι, αρκεί να Δεν βγάλουν τους λεφτά. ενδιαφέρει. Ναι. Το θέμα είναι ότι δεν νοιάζονται πλέον. Ναι. Όλες οι εταιρείες, να μην λέμε μόνο η Rockstar ότι φταίει η Rockstar, γι' αυτό φταίει η Rockstar για το Ναι, άλλο. καλά, ναι, εντάξει. Αυτό είναι... Είναι όλες οι εταιρείες, όλες οι εταιρείες ήταν έτσι. Και είναι έτσι. Αλλά εντάξει, κάποτε είναι και το χαζός. Fortnite, πόσο ωραίο ήτανε κάποτε που έφτιαχνε easter eggs την 1η Απριλίου, ξέρω εγώ, για πρωταπριλιά, οι impulses σε πήγαιναν 100 μέτρα πιο ψηλά και ψόφαγες όλη την ώρα. Πόσο πιο ωραία ήταν τότε. Και είχε πολλά easter eggs στο Fortnite, τέλος πάντων. Αλλά τώρα Ναι, δεν προσπαθούν, το έχουν γαμίσει εκεί. Είναι όλα τα games. Η Season 7 ελπίζω να είναι όπως ήταν, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν από τις αγαπημένες μου σεζόν, αν όχι η αγαπημένη μου. Το... Και θα είναι λίγο κρίμα, γιατί είναι η αγαπημένη για πολλών να μην είναι η ίδια, λάμα. Το Fort όπως και άλλα games έχουν χαλάσει από τους Κι άλλο λάμα. τρεχαρτήλες. Και δηλαδή από τους Δύο τρεχαρτήλες λάμα, στο Fort. δύο λάμα. Ωραία. Από τους τρεχαρτήλες στο Fort και το GTA από τους modders. Εγώ τώρα θα πω τη γνώμη μου, αν κάθε και game παίζει... έχει και το κακό του. Εγώ βέβαια θα Σύμφωνοι. πω ότι στο GTA έχω mods. Ο μόνος λόγος όμως που τα έχω είναι Άλλο γιατί τα mods με όμως για τους έχουν χαρακτήρες πρίξει. και αυτά. Όχι, Και άλλο οι hackers. στο online Ναι. σου λέω εγώ τώρα. Έχω Σύμφωνοι. God mode γιατί με πρίζουν όλοι, δεν μπορώ. Μπαίνω να μπω σε ένα Ναι, session είναι να όλοι κάνω hackers, κάτι είναι όλοι hackers. Δεν είναι δεν ψέμα αυτό. αντέχεις, δεν Είναι αντέχεις. όλοι, ναι. και έχω Και βάλει τώρα το mods λες μόνο σε αυτό το άτομο mode. αυτό, να ξέρεις, αυτό το λες σε άτομο
ο οποίος από όταν ήταν 6-7 χρονών, ξέρω εγώ, έπαιζε με τον ξάδερφό του στο PS3 GTA 5. Το ναι, οποίο στο GTA PS3 μπορείς 5. να κατεβάσεις ό,τι θες Ναι. εκεί πέρα. Τι άλλο. Το λες τώρα σε άτομο το οποίο έχει καταφέρει με τον ξάδερφό του, σαν μικρά παιδάκια, να κάψουν αυτό που διαβάζει τα παιχνίδια για το. Για το PS3 τέλος πάντων. Καταφέραμε να κάψουμε το laser κανονικά. Άμα το βάλεις στην πρίζα αυτή τη στιγμή, επειδή είναι κρίμα να το πουλήσω, δεν είναι καν δικό μου. Sorry, δεν είναι δικό μου, του ξαδερφού μου είναι, αλλά δεν θέλει να το πουλήσει. Ούτε εγώ του είπα να μην το πουλήσει, γιατί είναι λίγο κρίμα, ξέρω εγώ. Εντάξει, PS3, εντάξει, μπορεί να μην είναι και τόσο παλιό, αλλά στο μέλλον θα είναι. Αλλά δεν μπορεί να το αγοράσει τώρα καινούριο. Δεν έχει καινούριο πουθενά. Μόνο από άλλα άτομα, ξέρω εγώ. Και αυτό, καταφέραμε να το κάψουμε επειδή παίζαμε πολύ και μας άρεσε αυτό το παιχνίδι. Και δεν είναι ότι είναι ένα-δύο παιχνίδια. Βλέπεις ότι όλα τα παιχνίδια πάνε κατά κάτω, όλα πέφτουν, ξέρω εγώ. Ναι. Και όχι ότι ο κόσμος τα έχει βαρεθεί με τρόπο ότι κάνω το ίδιο και το ίδιο. Το έχω χαλάσει η κοινότητα. Unpopular opinion τώρα. Θα πω unpopular opinion. Από τότε που βγήκε το PUBG και το Fortnite, έχει αλλάξει όλο το gaming community. Όλα τα παιχνίδια μετά ήταν με Battle Royale. Και το Warzone που ξεκίνησε. Το Warzone ήταν στην καραντίνα, έκανε BAM γιατί ήταν όλοι μέσα. Ναι. Και απλά ήταν και πολύ ωραίο παιχνίδι. Να μην λέμε μαλακίες στο Warzone 1. Ήταν από τα καλύτερα παιχνίδια που έχουν βγει. Καλύτερο από το Warzone 2, εγώ μπορώ να πω κατά τη γνώμη μου. Πολύ καλύτερο, ούτε καν δεν συγκρίνεται. Πολύ καλύτερο. Χθες, αν δεν κάνω λάθος, βγήκε το Modern Warfare 3. Ναι. Το κανονικό όμως. Ακόμα δεν είχε. Εν τω μεταξύ το θέμα είναι και με την Warzone. Δεν έκλεισε ένα χρόνο το Warzone 2. Και με όλα αυτά την εταιρεία που έχει το Warzone και αυτά, αυτό που είπες δεν έχει κλείσει καν χρόνο. Δεν έκλεισε χρόνο. Βάζουν τόσα πράγματα που δεν συμφέρει. Άμα δεις το community του Warzone, κανείς δεν του αρέσει. Σε κανένα δεν αρέσει οι αλλαγές που έχει κάνει το Warzone, ξέρω εγώ. Ήταν ένας χρόνος σε κάποια φάση. Ήταν ένα time period, δεν ξέρω πώς είναι στα ελληνικά. Είχα αγγλικά πριν speaking και μου έχει κολλήσει το αγγλικό. Τέλος πάντων. Το οποίο είχαν μπει εκείνα τα lasers που γινώσουν τέλος πάντων πήγαινε στον αέρα και κάτι τέτοια. Το realistic, πού το χάσαμε, τι έγινε. Να βλέπεις τώρα να παίζεις υποτίθεται πόλεμο και να σε βαράει ο Άι Βασίλης, ξέρω εγώ, ή ένα κινούμενο δέντρο και τέτοια. Τι skins είναι αυτά. Υποτίθεται είναι realistic, όπως το λέει. Δεν τα χαρακτηρίσουμε. Μπορώ να τα πω εγώ, γιατί ακόμα παίζω Warzone και είναι κάποια skins τα οποία όχι απλά είναι pay to win, αυτό το κινούμενο δέντρο. Τώρα θα μπει σίγουρα edit γιατί δεν το αντέχω. Δεν φαίνεται πουθενά. Αν παίξεις το Vonded, ένα map που είναι πολύ σκούρο, αν το φορέσεις αυτό το skin, ο άλλος δεν σε βλέπει. Κυριολεκτικά, δεν σε βλέπει. Όταν δεν ακούς το community, ρε φίλε, ξεχνάνε όμως ότι είναι εταιρείες που ακούνε το community. Είναι αρκετές εταιρείες που το ακούνε. Η Activision, η Rockstar και η Epic δεν τα ακούνε. Ξεχνάνε όμως ότι τα λεφτά τα έχουν βγάλει λόγω ότι παίζουμε εμείς τα παιχνίδια. Δεν καταλαβαίνουν όμως ότι εάν σε εμάς είναι κάτι που δεν μας αρέσει καθόλου, θα σταματήσουμε απλά να παίζουμε. Αυτό δεν το καταλαβαίνει. Ναι. Και το Warzone 2 να, φαίνεται πόσο έχει πέσει από τη στιγμή που βγάζουν κατευθείαν 3. Δεν έκλεισε ούτε χρόνο γιατί βγήκε Δεκέμβρη από ό,τι θυμάμαι. Δεν έκλεισε καν χρόνο. Και το άλλο που θέλω να πω πριν είναι ότι τα updates που έχουν είναι τόσο μεγάλα. Τώρα μου update στο PC είναι 69 GB. Ναι, 69 GB αυτό. Τι snipe έκανα στον αέρα. Τέλος πάντων, ναι, αυτό το ίδιο update. Το update τι ήτανε, γιατί εγώ δεν βλέπω τίποτα καινούριο. Ναι, δεν βάζουνε κάτι καινούριο. Δεν φαίνεται κάτι. Δεν βάζουν γιατί να έχω χαλάσει τώρα εγώ. Έχω χαλάσει κοντά μισό τεραμπάιτ στο PS4 μου. Μόνο και μόνο για το Warzone. Γιατί όλα τα update είναι τόσο μεγάλα. Χωρίς να βάζει τίποτα. Ναι, μαζί με τον Αντρέα. Το πράγμα και αυτό που κάνουν όμως οι εταιρείες και μου τις πάει πάρα πολύ είναι ότι βγάζουν ένα παιχνίδι το οποίο δεν το έχουν φτιάξει καθόλου ναι, δεν το έχουν τελειώσει. Καλά. Καθόλου καλά. Cyberpunk 2040, τέτοιο, το Cyberpunk. Ναι, το Warzone. Το Παναγία μου. Το Warzone. Στο PC ναι, το Warzone το βγάζανε όλοι και λέγανε τέτοιο ότι στο PC έχω ξέρω εγώ PC 3.000 ευρώ, streamers τώρα έτσι, streamers διάσημοι.
Έχω 3.000 ευρώ και παίζω με. Και δεν μπορεί να το 60 σηκώνει. FPS. Ναι. Κολλάει. Ναι. Και δεν φταίει το PC. Και το Dying Light. Το Dying Light 2. Okay, Σε αυτό το παιχνίδι μπορείς να έχεις ένα PC ό,τι καλύτερο πάνω. Γιατί το είδα κιόλας από το Gaming Recipe, έναν άλλο YouTuber πολύ διάσημο. Και έδειχνε παραδείγματα, ξέρω εγώ. Έχει από τα καλύτερα PC και με το ζόρι να μην σηκώνει καν 4K και 2K. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Το PC μου μέσα, παιδιά, άμα είχατε δει το unboxing Έχει 3060 που είχα κάνει. Unboxing, εντάξει. Αυτά που έβαλα στο PC και που πήρα και το αγόρασα. Έχω 3060 μέσα, Intel Core i5. Και να μην μπορεί να σηκώσει απλά παιχνίδια. Και να σκέφτομαι εγώ τώρα, η Intel Core φταίει και δεν σηκώνει. Βέβαια, εντάξει. Βάλε μανιτάρια, Να μου πεις να έχω Intel Core i5 με μια 3060, οκ. Δεν είναι ότι καλύτερο. Αλλά εκτός από ωραία. αυτό. Το 3060 όμως. Η 3060 δεν παίζω. Είναι πολύ καλή. Παίζω το Forza το 5 ultra γραφικά. Ultra γραφικά το παίζω. Δεν ζεσταίνεται το PC καθόλου. Και το παίζω και με 60 FPS. Όσοι βλέπαν τα βίντεο το βλέπανε. Για το PS4 δεν θα το συζητήσω. Πιάνω 60 frames με το ζόρι. Με το ζόρι άμα πιάνω. Τώρα νομίζω κάπου εκεί πιάνω τώρα. Ναι, 60 FPS με 58. Αλλά εντάξει, είναι κονσόλα θα μου πεις. Ναι, είναι κονσόλα. Το PC όμως. Το Series, το S το PC, και ναι. το τέτοιο. Είναι το παραπάνω. PC. Γιατί να μην μπορεί να σηκώσει τα ίδια παιχνίδια σε παραπάνω γραφικά, ξέρω εγώ. Αυτό που λες τώρα. Το Series, το X, ωραία. Το έπαιζα. Έπαιζαν κάτι φίλοι μου με το Series. Και παίζανε σε ultra γραφικά το Warzone. Ultra γραφικά το Warzone. Ναι. Πήγαινε πάνω φάτος, είναι μπουτάκια. Εγώ είμαι βλάκας. Και εγώ που έπαιζα με ultra γραφικά στο πήγαινε PC, πάνω, ένας βάζει τσάκ, δεν μπορούσα να το παίξω. Αυτό γιατί να γίνεται, ξέρω εγώ. Είμαστε τώρα 2023, μπαίνουμε 24. Και ακόμα δεν μπορούμε να φτιάξουμε τα παιχνίδια να σηκώνονται από τα καλύτερα γραφικά που υπάρχουν. Ναι, καλά, ναι. Από τα καλύτερα. Forza, αν σου πω όμως, θα σου πω μια εταιρεία όμως που αυτή ακούει τους creators και τους ακούει πολύ. Είναι η Microsoft που φτιάχνει και το Forza. Ναι. Και θα σου πω κιόλας γιατί είναι πόσος κόσμος. Και η Sony. Ναι, είναι πόσος κόσμος βλέπει τα βίντεο που ανεβάζουμε το Forza άτομα. Εντάξει, δεν ξέρω αν έχει δει. Εντάξει, σιγά μην εσένα έχει δει, είναι. Ναι, αυτό. Αλλά υπάρχουν άτομα τα οποία ενδιαφέρονται για το παιχνίδι. Μπαίνουν, κοιτάνε τα βίντεο από τους creators, ναι. ακούνε τις γνώμες τους, λένε τι θα μπορούσαμε να είχαμε κάνει, ξέρω, καλύτερα, το διορθώνουνε. Είναι και ελληνικός κόσμος ο οποίος έχει κάνει πολλά σχόλια για το Forza, τα οποία θα ήθελαν να προσθέσουν, και όντως τους έχουν ακούσει από Έλληνες. Αυτό που βάλανε στο Forza έχουν βάλει ένα anti-lag, είναι τώρα αρκετό καιρό για τα αυτοκίνητα. Πολλοί κόσμος, γιατί από τότε που το βάλανε, το anti-lag βαράει υπερβολικά στο αυτοκίνητο και το κάνει να ακούγεται πολύ χειρότερα. Καταλάβετε πως το λέω, δεν το λέω χειρότερα με την κακή έννοια. Πολύ παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε να ακούγεται. Και ο κόσμος, παρόλο που αυτό είναι λάθος και δεν θα έπρεπε να συμβαίνει έτσι, γιατί στην πραγματικότητα δεν γίνεται έτσι στα αυτοκίνητα, το λάτρεψε. Και παρόλο που γιατί δεν είναι ρεαλιστικό, δεν είναι όπως θα έπρεπε να είναι. Ναι, αλλά τους άρεσε γιατί ακουγόταν πάρα πολύ. Ακουγόταν πολύ παραπάνω από το φυσιολογικό. Αυτό και δεν είναι ρεαλιστικό. Είναι όλο το car community. Είναι όπως όλο το car community. Εντάξει, τους αρέσει, είναι λογικό. Τους άρεσε, ξέρω εγώ, γιατί εντάξει, σου λέει θόρυβο κάνει, μου αρέσει ο θόρυβος, εντάξει, εκεί. Ναι, και και προσπαθούσαν να το διορθώσουν και βγάλανε πολλοί βίντεο και τέτοια πράγματα και να λένε ότι άμα το διορθώσουν σταματάμε να παίζουμε Forza. Γιατί τους άρεσε πάρα πολύ αυτό. Και το άλλο που βάλανε το launch control. Αυτά τα δύο πράγματα που βάλανε που και σε τέτοια περίπτωση πιστεύω ότι θα έπρεπε να ακούσει και το community, πιστεύω, αλλά και να κάνανε και τη μικρή διαφορά. Να μην ήταν τόσο πολύ διαφορά, να το κάνανε λίγο πιο ήσυχα, ξέρω εγώ, πιο
Αλλά χωρίς να είναι η διαφορά να πεις ότι είναι όπως ήταν πριν. Ναι. Αυτό με λίγα λόγια. Να το κάνανε λίγο, ξέρω εγώ, για να είναι και πιο ρεαλιστικό, αλλά και να του αρέσει και το community. Δηλαδή εντάξει, κάποιες ιδέες που δίνει το community είναι εσχρές, να λέμε και την αλήθεια, είναι πραγματικά... Ναι. Και πράγματα που πιστεύουν πως γίνεται να το κάνει αυτό η εταιρεία, αλλά δεν γίνεται. Είναι ψηλά αδύνατα, ξέρω εγώ, γιατί χαλάνε και το concept του παιχνιδιού. Λοιπόν, πρέπει παιδιά, ας μείνουμε πίσω σιγά σιγά οι εταιρείες. Στο κανονικό το βίντεο. Πάρε το boost. Αν είχα βάλει, αλλά το έχασα. Τέλος πάντων. Το Forza Πραγματικά τώρα, το όσοι δεν ξέρουν, έβγαλε ένα announce και λένε ότι θα βγει το Forza το 6 στο Τόκιο. Πολλοί κόσμος το ζητούσε, πάρα πολλοί κόσμος, και λέγανε Έλληνες YouTuber που παρακολουθούσα εγώ, γιατί δεν είχα δει κάποιον Άγγλο, αλλά γενικά κόσμος το ζητούσε και λέγανε οι Έλληνες ότι μπορεί να μην γίνει κάτι τέτοιο, γιατί δεν είναι κάποια κινέζικη εταιρεία η Microsoft για να βάλει κάποιο κινέζικο μέρος και δεν θα τους δώσουν τις κατάλληλες τα κατάλληλα τέτοια για να βάλουν το map, τέλος πάντων, την ευκαιρία για να βάλουν το map. Ναι, ξεχνάμε όμως αυτά. Ότι η Microsoft είναι από τις μεγαλύτερες εταιρείες, αν όχι, ξέρω εγώ, η μεγαλύτερη. Ναι, έχει αλλά τα πάντα δεν θέλω να πω αυτό, θέλω να πω ότι επειδή ουσιαστικά η Κίνα παράγει δικά της προϊόντα και δικά της πολλά πράγματα και όλα αυτά, δεν πίστευαν κανείς από ότι μπορεί να συνεργαστεί ότι μπορεί με την να Κίνα το κάνει μια, και να γίνει αυτό. Όμως έβγαλε ένα leak στο Twitter και λέει το επόμενο Forza θα είναι στο Τόκιο. Βασικά όχι Τόκιο, στη Ιαπωνία. Στη Ιαπωνία. Και αυτό το πράγμα πιστεύω συγκλώνησε πολύ κόσμο. Και τους έκανε γιατί δεν το περιμένανε, με λίγα λόγια. Ναι. Εντάξει, είναι αρκετά sad αυτό για τις εταιρείες και όλα αυτά. Τέλος πάντων, τι να κάνουμε. Το θέμα τώρα με τα βίντεο μου για μένα, ναι, που έλεγα, είναι πως... δεν είχες content, με λίγα λόγια. Ναι, δεν είχα content, και αυτό που θέλω να πω είναι ότι τώρα θα ξεκινήσω, άμα θα έχετε και κανένα Forza βίντεο, απλά θέλω όσοι θα δείτε αυτό το βίντεο να μου γράψετε ιδέες για βίντεο. Και παιχνίδια που θέλουν να δούνε. Κυρίως παιχνίδια, γιατί εντάξει, δεν μου πείτε τώρα υπάρχει κάτι... κατέβασε κανένα Cyberpunk ή πάρε το Alan Wake ή κάνε το game, ρε bro. Από αυτά που έχετε ξαναδεί στο κανάλι και τέτοια πράγματα. Ή κάποιο παιχνίδι που πιστεύετε ότι είναι ωραίο, free, μην μου πείτε, ξέρω εγώ, Modern Warfare 3 που κάνει 120 ευρώ Activision. Χωρίς λόγο. Τέλος πάντων, να σας αφήσουμε λίγο τις εταιρείες στην άκρη, γιατί πολλά είπαμε. Μπορείς να πατήσεις το share button μια φορά. Να δεις. Μου το κλείνεται, το πατά. 2 φορές κλείνεται κανονικά, όχι μία. Όχι. Άστον. Dead. Bolt action. Προσπαθώ να πάρω το τσάγκα, αλλά Πάρε δεν... εδώ. Άτομο, ρε! Ου! 28, Πώς έχεις... μόνο 28, ρε. Ρε! 92. Δεν είχε σφαίρα μέσα η pump. Όχι, ρε μαλάκα. Είναι μποτάκια τους έχεις, πιστεύω. Αλλά ναι, με λίγα λόγια αυτά ήτανε τα πράγματα. Ωραίος. Πάτον, please. Ναι! Κάνε με δική στο retail γρήγορα. Σ' αγαπώ. Τέλος πάντων. Παιδιά, το κόβουμε αυτό το βίντεο. Δεν είμαστε... Κάτσε. Αλλά ναι, πάνω κάτω αυτά. Ναι, παιδιά. Λες στο πρώτο μου βίντεο να πάρει μια προβολή. Ναι, αυτή θα είναι η Μάνος κι εγώ. Μπορεί κάποιος να έρθει από το δικό σου βίντεο, ξέρω εγώ, έτσι να έρθει απλά να δει το κανάλι. Κοίτα, εγώ θα το βάλω το κανάλι σου κάτω στην περιγραφή. Όσοι έχουν μείνει μέχρι αυτή τη στιγμή αυτού του βίντεο που τραβάω εγώ. Πάμε για win και θα πεθάνουμε τώρα, ρε, μόλις γεννηθεί ο Ορμιλέτης. Δεν πιστεύω, εντάξει, πάμε. Μέχρι τώρα. Α, δεν τον πετύχει. Το μηχανικό είναι. Ναι. Έρχεται και φίλος του. Πού. Εκεί κάτσε μισό, γιατί γαμιέται το mouse, πάντα πάμε.
Δεν έχουμε καμιά 50, Νο, τώρα μου το λες που τσέβαλα. Εντάξει, άστο. Δεν έχω να έρθω εκεί, ρε, bro. Πρέπει να έρθω με τα πόδια. Κάτσε, έρχομαι. Παίζουν fight. Έρχομαι. Πάμε, τι, φοβόμαστε. Ναι. Ποθήκαμε εκεί που δεν μας παίρνουν. Όχι, μας παίρνει μια χαρά. Ου, no shield. 91 crack ένας. 170 down. Εδώ μέσα. Εδώ μέσα στο σπίτι είναι. Α, το bot είναι. Κάτσε, δεν πιστεύω να είναι εδώ. Dead ένας. Μισό λεπτάκι. Dead όλοι. Οι άλλοι Ου, ήταν μοφτάκ. down. Παίρνουν εδώ. Τους είχα down τους άλλους. Ναι. Μπράβο. Οκ. Καλά πάμε. Λογικά θα υπάρχει και win στο βίντεο. Αν δεν το χρυσούζεψα μόλις τώρα. 5 minutes later. Όχι! Ναι, την είδα την Το trap. πιστεύω. Την έκανα bait. Ρε μαλάκα με το που το είπα! Ο κολοχρυσούζης! Παίρνα μέσα απλά. Μπες μέσα. Έχεις τα, τον έχεις αυτά. Ωραίος. Προλαβαίνεις μην να με πας εδώ. Πήγαινε μια στα γρήγορα γιατί κλείνει το zone. Με το που είπα ρε μαλάκα ότι λογικά θα υπάρχει win, έπεσα πάνω στο trap και έλα, το είδα 4 το άτομα. trap τελευταίο δευτερόλεπτο μου ρε μαλάκα. Εγώ την έκανα bait. Αχ, τα parkour maps με βοήθησαν. Ναι, να είναι καλά τα death runs ρε. Να είναι καλά τα death runs ξέρω εγώ. Ω, χωρίς πλάκα το λέω αυτό τώρα. Ναι κι εγώ. Α, να τη, στο βουνό, στο βουνό. Ναι. Πάμε. Σφαίρεσαι Yard θέλω. Κάνουνε πάνω κάτω για να μας κάνουν τέτοιο φίλους. Κοίτα, δεν είναι δύσκολο. Ένα CapCut θες. Μωρέ, ναι, απλά. Παραλίγο. Άτομα και εδώ. Ναι, δίπλα σου. Ου! Από πίσω, Ου. Ναι, από το βουνό από πάνω. Έλα εδώ, έλα σε container και καθόμαστε λίγο να ηρεμήσουμε. Εδώ. Είναι πάνω ρε μπρο αυτός. Έλα εδώ, κατέβα από εκεί γιατί σε βλέπουν από παντού εκεί πέρα. Έπεσε. Ου! Κρακ. Έλα ρε μπρο από πίσω. Όχι ρε φίλε. Στο τέλος. Το μαλάκα έπεσα. Να με πάρει και να με σηκώσει. Δεν μπορώ με την tactical. Κι εγώ ήθελα πάνω σου. pump, γι' αυτό έχω πάρει deagle ρε μαλάκα. Ξέρω. Έλα κάμε το edit ψυχή μου. Πέσε κάτω. Πάει είχαμε. Γιατί δεν είναι δική μου αυτή η σκαλά. Πάμε καλά. Αν δεν ήμουν τόσο μαλάκας και δεν αστοχούσα την πρώτη τάκ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν ήταν και ότι καλύτερο, ήταν πιστεύω λίγο βαρετό. Όπως είπα όμως ότι εντάξει δεν θα κάνω και τόσο τρελά βίντεο. Ελπίζω να το δούνε κάποια άτομα, να δούνε ότι δεν πέθανα και ζω ακόμα. Όσοι θέλετε πάτε κάτι subscribe στο κανάλι του Ρουμέ, θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Θα σας βάλω και το Insta μου κάτω στην περιγραφή. Όσοι θέλετε να πάτε να το δείτε. Και αν μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια τι παιχνίδια και τι βίντεο γενικά θέλετε να δείτε από το κανάλι μου. Αυτά, ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε και ελπίζω να κατανοήσετε ότι θα βγάζω τέτοια βίντεο. Γεια σας.